Πάμε, ήρεμα τώρα, εδώ, με γωνία. Μπράβο, σου τέλος. Πολύ καλό. Πάμε. Περίμενε. Θέλω η πάσα να είναι δυνατή. Ξανά πάλι από την αρχή και να έρθει εδώ. Έλα Καραγιάννη, πάμε. Πιάσ' λίγο μπροστά, εκεί. Πάμε. Μπράβο, πιάσ' με ταχύτητα Καραγιάννη. Πάμε Ανδρέα. Πάμε Ανδρέα, συνέχισε. Πάμε. Περιμένεις το χρόνο. Με ταχύτητα πας πάνω του. Πες. Σούταρε. Μπράβο. Περίμενε. Πες. Yes, Ανδρέα. Πάμε. Στεφανόπουλο. Πάμε. Yes, Στεφανόπουλο με ταχύτητα. Πάμε να γίνει. Μπράβο Θανάση, καλή. Από μέσα πέρασε το Θανάση. Ποιος έχει σειρά. Πάμε Σπύρο. Yes, Σπύρο, yes. Στο Γιάννη, άστα αυτά παλικάρι. Δεν θέλω εγώ αυτά. Θέλω τρίπλα να κάνεις. Τι είναι αυτό. Είναι τρίπλα αυτή. Έξω Θανάση. Yes με ταχύτητα. Δεν πας με δύναμη στην παρά. Ωραία ξύλο. Με ταχύτητα στην παρά θέλω. Ας πήγαινε. Πάμε στο δι. Πέσε. Ποιος έχει σειρά. Πάμε. Yes Διονύση με ταχύτητα. Πάμε, πάνω. Σούτα με το δεξί. Δεν πέτρα κακό. Το δεξί σου τάρμε. Το δεξί είναι το κανάλι. Άμα το έκανες πιο... Αν δεν σου το έλεγα δεν το έκανες. Θα γύριζα από την άλλη. Πάμε. Σώτο, έλα. Γεια σου, Σωτήρη. Σούταρε τώρα. Το βγάζει από τη ισορροπία και σουτάρει. Μπράβο. Πάμε. Έλα. Καραγιάννη. Κάνε πώς. Πέσε. Ατυχία. Σούταρε. Καλώς. Πέσε. Πάμε. Πήγε και το χαλίκι μες στο στόμα. Εντάξει. Το καουτσούκ να πω. Το καουτσούκ στο στόμα. Πάμε. Μπράβο, έλα, γύρνα και παίξε. Πέρασε το πάλι. Σούταρε τώρα, γύρνα. Πάμε. Πέσε. Πού να πας, Κανόπουλε, πού να πας. Έλα, Σωτήρη, παίξε. Πέσε. Πάμε το κακός. Τώρα τρίπλα. Σούταρε. Κύριε, εγώ δεν είμαι πολύ τη τρίπλα. Πάμε. Τρίπλα εκπαίδευση. Μπράβο, σούταρε. Μπράβο, Διονύση. Αυτό είναι. Πάμε. Πέσε. Κάτσε ακόμα, θα δεις. Ποιος άλλο. Πήρε την πουκιά από το στόμα. Ένα κόψιμο και σουτ δυνατό. Πάμε. Τώρα. Όπα, στοπ. Πέρα πάνω.
Βέβαια την άξιζες πολύ. Εδώ. Όπως έχουμε πει. Εξωτερικό, εσωτερικό τη φέρνω μέσα και σουτάρω. Εντάξει. Και με ταχύτητα να κάνω. Πάμε. Τώρα. Ναι. Ναι. Μπράβο. Πάμε. Πάμε δεν εσύ. Πέτρι μέσα. Σούταρε. Πάμε. Πάμε. Πάμε Καραγιάννη. Ναι. Πάμε. Πάμε τα κάνω. Τώρα. Σούταρε. Γρήγορα θέλω. Πάμε. Πάμε τώρα. Αφήσεις το πόδι να φύγει ψηλά. Πάμε. Πάμε τώρα. Σούταρε. Πάμε. Σούταρε. Πάμε. Πάμε. Αυτό είναι σου. Πάμε. Πάμε Δημήτρη. Πάμε, αυτό, έλα. Πάμε. Πάμε. Για να δω νιόνιο. Σούταρε. Πάμε. Σούταρε. Πάμε. Έλα, δεν είναι σούτα αυτά. Πάμε, Ανδρέα. Πάμε. Πάμε. Όχι. Πάμε στο τυρί. Στο ποδόνι πάνω στο τυρί. Πάμε. Αυτό είναι. Σωτήρης, Σωτήρης. Πάμε. Πάμε λίγα σουτάγια για να φύγουμε, έλα. Τι ομάδα είναι αυτή, με βροχή παίζει. Γύρω να το κάνει το γιο μου. Πάμε. Σούταρε. Πάμε. Πάμε τον Καραγιάννη. Σούταρε τον Καραγιάννη. Πάμε. Στο αριστερό τώρα, δύσκολα πράγματα. Όπα, και πάμε με το αντίθετο πόδι μας τώρα. Με το αντίθετο πόδι μας, πάμε. Κύριε σε μένα. Σούταρε. Κύριε. Πάμε. Τι έχω και εσύ σε μένα με το αριστερό. Μπράβο, έλα, πάμε το αντίθετο πόδι. Σούταρε. Πάμε. Σωτήρης, στο αριστερό, στο δυνατό. Πάμε, Γιουρούση. Πάμε. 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 Πάμε, έλα. Με το αντίθετο. Μπράβο Καραγιάννη, πάμε, έλα, δεν πειράζει. Για να δω, Διονύση. Μπράβο Διονύση, πάμε, έλα. Κύριε Διονύση. Θεσσαρίωνα, πάμε Ανδρέα. Πάμε. Πάμε τα λεφτά. Σούταρε. Πάμε, αντίθετο σωτήρι, πάμε. Πέτρι μέσα την μπάλα πάλι, πάμε. Μπράβο ρε Αναστάση, πάμε. Πάμε να φτιάξουμε και το άλλο μας. Σούταρε. Πάμε. Πάμε. Ταχύτητα Κωνσταντίνε. Τώρα. Σούταρε. Γκολ. Γκολ, έλα, πάμε. Σούταρε. Όπα, πάμε, έλα, δεν πειράζει. Πάμε.